Συναγερμό στον ΕΟΔΗ έχει σημάνει το πρώτο πιθανό κρούσμα της ευλογιάς των πιθήκων στην Ελλάδα, κυρίες και κύριοι. Στο Αττικό Νοσοκομείο, με ύποπτα συμπτώματα, νοσηλεύεται 29χρονος τουρίστας, μόνιμος κάτοικος Βρετανίας και η μέχρι στιγμής ασυμπτωματική συνοδός του. Και οι δύο μεταφέρθηκαν αεροπορικό στην Αθήνα από την Κεφαλονιά με ειδικές κάψουλες αρνητικής πίεσης. Το πρώτο ύποπτο κρούσμα ευλογιάς των πιθήκων και η ασυμπτωματική σύντροφός του μέσα σε κάψουλες αρνητικής πίεσης μεταφέρονται με ΣΕ 130 από την Κεφαλονιά στο νοσοκομείο Αττικών. Θα νοσηλευτεί σε θάλαμο αρνητικής πίεσης στη μονάδα ειδικών λοιμώξεων του Αττικού, που είναι μια σπαρέστατη μονάδα. Το γνωρίζαμε ότι κάτι σχετικό που μοιάζει με ευλογιά των πιθήκων. Πρόκειται για 29χρονο ρουμανικής καταγωγής που ζει και εργάζεται στο Λονδίνο. Έφτασε την Τετάρτη στην Κεφαλονιά και τα πρώτα συμπτώματα εμφανίστηκαν Πέμπτη. Τότε εισήχθη στο νοσοκομείο εργοστολίου. Ο 29χρονος τουρίστας από τη Βρετανία νοσηλεύεται στο Αττικό νοσοκομείο σε θάλαμο αρνητικής πίεσης. Αύριο αναμένονται τα αποτελέσματα των εξετάσεων, όπου θα διευκρινιστεί αν νοσεί από ευλογιά των πιθήκων ή μια απλή ανεμοβλογιά. Ο 29χρονος παρουσίασε ήπια συμπτώματα, μεταξύ αυτών εξανθήματα που τον κατέστησαν ύποπτο κρούσμα ευλογιάς των πιθήκων και για λόγους ασφαλείας ακολουθήθηκε το πρωτόκολλο του ΕΟΔΗ και νοσηλεύεται σε θάλαμο αρνητικής πίεσης. Είναι απείρετος, αλλά όμως έχει εξανθήματα σε όλο το σώμα του. Η κλινική του εικόνα, όπως αναφέρετε και εσείς, είναι ήπια. Η σύντροφός του είναι ασυμπτωματική. Δεν υπάρχει κάποιο δεδομένο το αν σχετίζεται με ταξίδι στην Αφρική, αλλά δεδομένη της διασποράς που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη, το πιο πιθανό είναι να έχει μολυνθεί στη Μεγάλη Βρετανία. Το περιστατικό από την πρώτη στιγμή ανέλαβε ο καθηγητής Τσιόδρας μαζί με την ομάδα του. Πάντα είναι έτοιμο, όπως ξέρετε, το αδικό να αντιμετωπίσει τέτοιες καταστάσεις. Υπάρχουν ειδικοί γιατροί και εξειδικευμένοι από όλες τις ειδικότητες. Η χνηλάτιση θα γίνει σε όλες τις επαφές του, αν και η ευλογιά των πιθήκων μεταδίδεται με πολύ στενή επαφή. Σύνδεση με τον Σπύρο Αλεξανδρή. Σπύρο, βρίσκεσαι στο Αττικό νοσοκομείο, όπου νοσηλεύονται 29χρονος τουρίστας και η σύνοδός του. Καλό μεσημέρι, Μάρκο. Σε θάλαμο αρνητικής πίεσης στο Αττικό νοσοκομείο νοσηλεύεται αυτή την ώρα ο 29χρονος τουρίστας από τη Βρετανία, ο οποίος εκδήλωσε ύποπτη συμπτωματολογία σχετιζόμενη με τη νέα αυτή νόσο της ευλογιάς των πιθήκων. Ο άνδρας φέρει εξανθήματα, δερματικά εξανθήματα στο σώμα του. Για την ώρα παραμένει απείρετος, ενώ σύμφωνα με το νοσηλευτικό προσωπικό είναι αρκετά ευδιάθετος. Την ίδια ώρα η σύντροφός του νοσηλεύεται και αυτή σε κλινική COVID. Αυτή και παρακολουθείτε άμα θα εκδηλώσει συμπτώματα. Αύριο είναι μια καθοριστική μέρα, καθώς βγαίνουν τα αποτελέσματα των εξετάσεων του πρώτου και εκεί θα διευκρινιστεί εάν νοσεί από τη νέα αυτή ασθένεια ή αν πρόκειται περί μιας απλής ανεμοβλογιάς. Εμείς από το πρωί έχουμε βρεθεί εδώ με την κάμερα του ΣΚΑΙ και καταγράφουμε την ανησυχία του κόσμου σχετικά με την ασθένεια αυτή που φαίνεται ότι ήρθε και στην χώρα μας. Η ανησυχία επίκειται κυρίως στην στη μία υπαρκή γνώση για τη μετάδοση, για τους τρόπους μετάδοσης αυτής της ασθένειας, αν και οι ειδικοί υποστηρίζουν ότι μεταδίδεται μέσω της στενής επαφής με κρούσμα, αλλά μέσω της στενής επαφής με κρούσμα. Μάλιστα. Και αύριο θα είναι διαθέσιμα τα αποτελέσματα των εξετάσεων. Σπύρο Αλεξανδρή, σε ευχαριστώ θερμά.